Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα ψυχικής υγείας, η Εταιρεία Περιφερειακής Ανάπτυξης και Ψυχικής Υγείας στέλνει το δικό της μήνυμα μέσα από τις μαρτυρίες προσωπικότητων που έχουν δώσει μάχες για την καταπολέμηση του στίγματος και τον σεβασμό των δικαιωμάτων όσων υποφέρουν από ψυχικές ασθένειες. Η δολοφονία του Παύλου, δηλαδή, με την δική μου αρρώστια δεν είχε καμία σχέση. Η δολοφονία του Παύλου για μένα ήταν μία στιγμή στην οποία, ναι, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν να αποσυρθώ τελείως, να καθίσω σε μια γωνία και να μην ξαναβγώ από το καβούκι μου. Ήδη κάναμε μια διαβούλευση ευρωπαϊκή με όλες τις ενώσεις των νέων. Υπάρχουν πάρα πολλές οργανώσεις νέων στην Ευρώπη. Ξέρετε ποιο μας είπαν ως νούμερο ένα θέμα αυτής της γενιάς? Τα ψυχολογικά προβλήματα. Αυτό, το ότι υπάρχουν τόσο μεγάλα ψυχολογικά προβλήματα που δεν υπήρχε στις προηγούμενες γενιές και προφανώς εξηγείται με διάφορους τρόπους, πρέπει να αντιμετωπιστεί. Το κοινωνικό σύστημα και το σύστημα υγείας πρέπει να έχει πια για εφήβους. Η ψυχιατρική μεταρρύθμιση δεν πέτυχε. Πέτυχαν όμως νησίδες ψυχιατρικής μεταρρύθμισης στη χώρα. Ελπίζω ότι η έπαψη να αποτελεί μια τέτοια νησίδα κοινοτικής ψυχιατρικής, όπου να απολαμβάνουν ακόμη και οι χρόνιοι ασθενείς που έρχονται από τα άσυλα μια διαφορετική ποιότητα φροντίδας και ζωής. Οι ασθενείς, να το πω, πολιτικά θεωρούνται αόρατοι. Δεν έχουν την κοινωνική δύναμη, δεν έχουν δυνατότητα διεκδίκησης, δεν έχουν, κατά γενική ομολογία, τη δυνατότητα άσκησης, πίεσης, επιρροής, διεκδίκησης, διότι έχουν να αντιμετωπίσουν το στίγμα και την απομόνωση. Άρα είναι παρατημένοι, σε εισαγωγικά η λέξη, σε ένα μοντέλο με πάρα πολλές τρευλώσεις. Η ψυχανάλυση μπορεί να είναι θεραπευτική, αλλά απαιτεί να πας μόνο στα βαθιά νερά. Αλλιώς δεν έχει νόημα. Όσο κανείς είναι διατεθειμένος να σκάψει, να σκαλίσει το ασυνείδητό του. Το ασυνείδητο είναι εκεί, είναι κρυμμένο, επειδή πονάει και έχει μία αυτονομία και, αν μου επιτρέπετε, κάνει ό,τι θέλει. Εκείνο μας οδηγεί. Δεν είναι καθήκον της ψυχιατρικής, ούτε καθήκον των επαγγελματιών ψυχικής υγείας να έρουν όλες αυτές τις τρομακτικές ανισότητες. Ωστόσο, οφείλουν να τις λάβουν υπόψη τους, προκειμένου να παρέχουν μια αποτελεσματική φροντίδα ολιστική. Διότι, κακά τα ψέματα, δεν υπάρχει τίποτα εκείνη τη στιγμή πιο δυνατό από το να καταφέρεις να κρατήσεις την ψυχική σου ισορροπία και να καταφέρεις να κρατήσεις την αισιοδοξία σου και να δεις την αρρώστια σαν κάτι το οποίο παλεύεται και όχι σαν κάτι το οποίο